Αγαπητές φίλες και φίλοι, καλή σας ημέρα. Μετά από την αήθη και αισχρή επίθεση την οποία δέχθηκε τις τελευταίες ημέρες, η παράταξή μας, η Φωνή Λογικής, αποφάσισα να κάνω αυτό το βίντεο για να απευθυνθώ σε εσάς με εικόνα και ήχο πλέον και όχι όπως μέχρι σήμερα με κείμενο, γιατί θεωρώ ότι η επικοινωνία μας πρέπει να περάσει σε κάποιο πιο άμεσο επίπεδο. Είναι δυσβάσταχτο το τελευταίο φορτίο λάσπης που επιχείρησαν να πετάξουν στη Φωνή Λογικής ευρωβουλευτές από διάφορες ιδεολειπτικές αριστερές φατρίες, αλλά και κόμματα που αυτοπροσδιορίζονται ως εντός εισαγωγικών πατριωτικά τρομάρα τους, στοχεύοντας αποκλειστικά στην απόφαση της Αφροδίτης Λατινοπούλου να μην συμμετάσχει σε μια απλή και αναποτελεσματική συζήτηση για τα τέμπη, χωρίς κάποιο επιδιωκόμενο ψήφισμα εκεί στο Ευρωκοινοβούλιο, μια ενέργεια την οποία δικαιολόγησε πλήρως με σχετική επίσημη ανακοίνωσή της αμέσως μετά η χαρισματική πρόεδρός μας. Την ενέργειά της δε αυτήν η παραπάνω για ευνόητους λόγους την ονόμασαν μπλόκο. Έτσι τους βόλευε. Αγαπητοί μου φίλοι, η Φωνή Λογικής ήταν ξεκάθαρη από την αρχή, τόσο με ανακοινώσεις της αλλά και με τη συμμετοχή της στο συλλαλητήριο, ότι το θέμα των τεμπών δεν πρέπει να μείνει στο σκοτάδι, πρέπει οπωσδήποτε να φτάσει το μαχαίρι στο κόκαλο και να καθαρίσει όλη αυτή η σαπίλα που κατατρώει εδώ και δεκαετίες το πολιτικό και κοινωνικό μας σύστημα. Αυτό είναι γεγονός. Διαφθορά σε άκρατο βαθμό σε όλους τους τομείς. Αλλά προσέξτε, αυτό είναι κάτι που πρέπει να ξεκινήσει εδώ στον τόπο μας και να τελειώσει εδώ. Δικό μας είναι το πεπόνι, όπως πολύ σοφά λέει ο λαός, δικό μας και το μαχαίρι, καλοί μου φίλοι. Εμείς αφήσαμε να σαπίσει το σύστημα αυτό τόσα χρόνια και εμείς πρέπει επιβάλλεται να το εξηγιάνουμε. Οφείλουμε πρώτα απ' όλα, καλοί μου φίλοι, να προστατέψουμε την πατρίδα μας από την αυτοπροσδιοριζόμενη προοδευτική εντός εισαγωγικών αριστερά που στην Ελλάδα έχει καταποντιστεί, του τέστην έχει καταστεί σκόνη και θρύψαλα, αλλά εξακολουθεί, το ξέρετε όλοι, να έχει κάποιους βουλευτές στην Ευρώπη και θέλει με αυτούς να μας διασύρει σε όλο τον πλανήτη, προκαλώντας άγονες συζητήσεις. Μιλάμε για συζήτηση στο Ευρωκοινοβούλιο λοιπόν, που εκ προημίου θα κατασυκοφαντούσε βάναυσα την πατρίδα μας, έχοντας σκοπό να παρουσιάσει εμέσως πλην σαφώς την αποδομημένη αριστερά ως σωτήρα της χώρας. Από όσα όμως γνωρίζουμε και εμείς και οι αείμνηστοι γονείς μας, από την πρόσφατη ιστορία μας, η αριστερά μόνο δεινά προσέφερε στην πατρίδα μας, καλοί μου φίλοι. Δεινά πλέον χείριστα και από τα δεινά που υπέστη κατά τη διάρκεια της τελευταίας κατοχής της. Στο χώρο λοιπόν αυτό της λάσπης και της δυσφήμισης της πατρίδος μας έπιασαν το μαντίλι και κόμματα δεξιότερα της κυβέρνησης. Αυτά γιατί άραγε? Θέλετε την απάντηση? Ανατρέξτε λίγες μέρες πριν στην ηγετική εμφάνιση της χαρισματικής μας Προέδρου Αφροδίτης Λατινοπούλου στη συνέλευση όλων των πατριωτικών κομμάτων της Ευρωπαϊκής Ενώσεως
στη Μαδρίτη της Ισπανίας. Ρίξτε μια ματιά στα γκάλοπ που μέρα με τη μέρα την ανεβάζουν όχι σε ποσοστά αλλά σε θέσεις. Δείτε την απήχηση που έχει ο κρυστάλλινος λόγος της στα λαϊκά στρώματα και ιδιαίτερα στους νέους μας εντός και εκτός της πατρίδος μας όταν μιλά για την Ελλάδα και την Ευρώπη. Αλλά τα άλλα κόμματα θέλουν οπωσδήποτε συζήτηση για τα τέμπη στο εξωτερικό. Αυτός είναι ο πόνος τους. Στο μεταξύ εδώ τι γίνεται? Η Τουρκία βρυχάται στο Αιγαίο. Ο Εγκέλαδος απειλεί την μοναδική δυστυχώς σοβαρή πηγή εσόδων της πατρίδος μας, τον τουρισμό, εν ώψη μάλιστα της ανάρξεώς του. Η ακρίβεια στα είδη πρώτης ανάγκης μαστίζει όλα τα νοικοκυριά. Το ζούμε εμείς ως οικογενειάρχες. Η ενέργεια και τα καύσιμα στο Θεό. Τα παιδιά μας, καλοί μου φίλοι, άλλο σοβαρό θέμα. Τα παιδιά μας μεταναστεύουν αναζητώντας χώρες με αξιοκρατία, με εργασία και δικαιοσύνη. Η υπογεννητικότητα απειλεί να μας αφανίσει και η αθρώα λαθρομετανάστευση απειλεί να μετατρέψει την πατρίδα μας πρωτίστως και δι' αυτής όλες τις ευρωπαϊκές χώρες σε μουσουλμανικές σύμφωνα με τα σχέδια της μέχρι προλίγου νέας τάξης πραγμάτων. Αυτά όμως, φίλοι μου καλοί, για την θολοκουλτουριάρα την αριστερά και την ψεκ δεξιά των ματζουνιών δεν είναι ψηλά γράμματα, είναι ευσεβείς πόθη. Είναι το όχημά τους για την εξουσία. Εργαλειοποιεί λοιπόν η αριστερά από την πλευρά της ανέκαθεν το κάθε τι, ακόμη και τον ανθρώπινο πόνο, με απότερο στόχο την αναρρίχησή της στην εξουσία, όπως προανέφερα. Το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι στη συζήτηση για τα ντέμπι να σύρουν την πατρίδα μας στο βούρκο της δυσφήμισης και να προβληθούν αυτοί ως σωτήρες. Αυτό ξέρουν να κάνουν δεκαετίες τώρα, αυτό επιχειρούν να κάνουν και τώρα. Αλλά δεν θα τους περάσει, καλοί μου φίλοι. Και για να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα, στις 28 Φεβρουαρίου, αυτή τη μεγάλη μέρα, ο Θόδωρος Τρίκος θα είναι στο συλλαλητήριο σύμφωνα με τις αρχές της παράταξης, όπως ήταν και στα συλλαλητήρια για το μακεδονικό εδώ στην πόλη μας κεντρικός ομιλητής, αλλά και παρόν στις διαδηλώσεις για το ίδιο θέμα στη Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα. Καλό λοιπόν όλους σας να κατεβείτε με τις οικογένειές σας και τους φίλους σας να διεκδικήσουμε όλοι μαζί μια Ελλάδα όπου η δικαιοσύνη θα υπηρετεί τον πολίτη. Η πολιτεία θα προσφέρει ασφάλεια στον εργαζόμενο που χρησιμοποιεί τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Οι κυβερνώντες θα σέβονται το λαϊκό πρόσταγμα και δεν θα φλερτάρουν με πολύχρωμες ατζέντες και ύποπτες συνεκμεταλλεύσεις του εθνικού μας πλούτου. Δεν περισσεύει κανένας, καλοί μου φίλοι. Όσον αφορά τις επίσης κακόβουλες διαδόσεις ότι η παράταξή μας, η φωνή λογικής, θα είναι το δεκανίκι του κυβερνώντος κόμματος, σας δηλώνω ότι και αυτά είναι μια αισχρή συκοφαντία, καλοί μου φίλοι. Στην πρόσφατη συνάντησή μας, η πρόεδρος μπροστά και σε άλλα στελέχη της παρατάξεώς μας ήταν κατηγορηματικά αρνητική και εμφανώς συγχυσμένη και από αυτή την ψευδέστατη διάδοση. Εάν υφίστατο η παραμικρά πιθανότητα ή έστω η υποψία ότι υπήρχε τέτοιο ενδεχόμενο,
Αυτό θα σηματοδοτούσε άμεσα, καλοί μου φίλοι, τη λύση της συνεργασίας όλων ημών με την παράταξη. Φίλοι μου καλοί, η φωνή λογικής είναι και θα παραμείνει αυτό που λέει το όνομά της. Μια καθαρή, από πάσης πλευράς και αυτόνομη πατριωτική παράταξη. Ως τέτοια λοιπόν δεν θα αφήσει την εξουσία σε κλωρό κλαρί και δεν θα παίξει το παιχνίδι του καθενός που θέλει να πατήσει πάνω στην πατρίδα μας για να φανεί η ύπαρξή του. Όσοι με γνωρίζουν από κοντά, καλοί μου φίλοι, γνωρίζουν πολύ καλά τη συνέπεια των λόγων μου και την πίστη μου στα ιδανικά και στα εθνικά ιδεώδη και προπαντός την ανιδιοτελή προσφορά μου στον συνάνθρωπο. Δεν θα άλλαζα σελίδα, αγαπητοί μου φίλοι, στην πολιτική, συστρατευόμενος σε παράταξη της οποίας η σκοπή και το μέλλον θα ήταν δυσίωνες και θολές για εμένα τον ίδιο πρωτίστως, αλλά και για τους φίλους εκείνους οι οποίοι έχουν απόλυτο εμπιστοσύνη και εκτίμηση στο πρόσωπό μου. Προδόθηκα συνειδητά κατ' επανάληψη από κάποιους στην πορεία της ζωής μου, καλοί μου φίλοι, αλλά ποτέ δεν πρόδωσα κανέναν, ούτε πρόκειται να το πράξω μέχρι της τελευταίας μου πνοής. Σας ευχαριστώ θερμά από τα βάθη της καρδιάς μου.